Ναι, μου δικολόγρια, πού είναι τα αστείο, δεν κατάλαβα. Αφού το σπίτι είναι χαμηλοτάβανο. Άντε, μου έκανε κλωτσίδι, άντε να μου. Ηρακλή μου, η μαμά ξύπνησε. Είχα μια φαγούρα από το πρωί. Ηρακλή. Ζήνα, κουζίνα. Αλήθεια, πόσο καιρό είμαι σε κόμμα? 22 χρόνια, μαμά. Από το 1991. Και τι χρόνο έχουμε τώρα? Κακό χρόνο. Ηρακλή. Ζήνα, κουζίνα. 2013 έχουμε, μαμά. Ξύπνησες μετά από 22 χρόνια. Εσύ και οι δαίμονες. Με κατατρέχουνε, με εξουσιάζουνε, βρήκα και δαίμονες. Πίσω μου τρέχουνε και με